Κάντε γεια. Πρόεδρε, μέλη της EMF, κυρία Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, και πρόσωπε της Μητρόπολης Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου, κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε εκπρόσωπε του Λιμεναρχείου Ρεθύμνου, κύριε Πρόεδρε και μέλη της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ρεθύμνου, κύριε εκπρόσωπε των διαιτητών Ρεθύμνου, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των ομάδων, κύριοι προπονητές, κύριοι εκπρόσωποι των Σαμαριτών, φίλες και φίλοι. Καλωσορίσατε στην συνέντευξη τύπου και στην κλήρωση των ομίλων για το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Mini Football, το επωνομαζόμενο Mini Euro 2013, το οποίο θα διεξαχθεί στο Ρέθυμνο από τις 10 έως τις 14 Οκτωβρίου. Πρόκειται για μια σπουδαία διοργάνωση, τη μεγαλύτερη σε πανευρωπαϊκό επίπεδο που θα διεξαχθεί φέτος στη χώρα μας. Μια αναμφίβολα τιμητική επιλογή από την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Mini Football για το Ρέθυμνο, με τις εικόνες από αυτή τη γιορτή του αθλητισμού να αποτελούν άξιο εκπρόσωπο της Ελλάδας σε όλη τη γυραιά Ήπειρο και όχι μόνο. 500 και πλέον αθλητές από 24 χώρες θα μάθουν σήμερα τη θέση τους στους ομίλους μετά την κλήρωση. Ακόμα περισσότεροι συνοδοί και φύλαθλοι θα αναμειχθούν για 5 μέρες με τους φιλόξενους ρεθυμνιώτες, τους χαμογελαστούς κριτικούς, για να γιορτάσουν τον πολιτισμό, τον αθλητισμό και τη σύσφυξη των σχέσεων των λαών. Σε εποχές δύσκολες, ο αθλητισμός στέλνει το μήνυμα. Η προσπάθεια, ο αγώνας στο γήπεδο και η συναδέλφωση έξω από αυτό. Ο Άλμπερ Καμί το κατάλαβε αυτό στην πορεία της ζωής του και όταν το ρώτησαν αν θα επέλεγε θέατρο ή ποδόσφαιρο, τότε απάντησε «Ποδόσφαιρο», χωρίς δισταγμό. Γιατί όμως? Ο Αλγερινός μας δίνει την απάντηση. Μετά από πολλά χρόνια, είπε, στα οποία είδα πολλά πράγματα, αυτό που έμαθα με τα βεβαιότητας για την ηθική και το καθήκον του ανθρώπου, το χρωστάω στα σπορ. Το Ρέθυμνο λοιπόν θα γιορτάζει και θα ακτινοβολεί τον φθινοπορεινό Οκτώβριο. Μέσα από μια σπουδαία διαδικασία σύσφυξης των σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων, θα στείλει μήνυμα χαρμόσυνο και ελπιδοφόρο. Και σας καλούμε όλους, από το δικό σας μετερίζει, να στηρίξετε αυτή τη μεγαλόπνοη προσπάθεια και να λάβετε μέρος στη λαμπρή αυτή ποδοσφαιρική γιορτή. Να καλωσορίσουμε και τον εκπρόσωπο της αστυνομίας, ο οποίος είναι μαζί μας. Χαιρετισμό, κυρίες και κύριοι, απέστειλε ο βουλευτής Ρεθύμνου, κύριος Γιάννης Κεφαλογιάννης, ο οποίος λόγω ανηλυμένων κοινοβουλευτικών υποχρεώσεων δεν μπορεί να βρεθεί στην σημερινή εορταστική κλήρωση. Τονίζει ότι όλοι θα καταβάλουν το μέγιστο των προσπαθειών για να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις της σημαντικής αυτής οργάνωσης και εύχεται κάθε επιτυχία τόσο στη διεξαγωγή της σημερινής κλήρωσης, όσο και στην οργάνωση αυτής της μεγάλης γιορτής του ποδοσφαίρου στην πόλη μας. Επιτρέψτε μου να καλέσω εδώ στο πάνελ για την συνέντευξη τύπου τους εκπροσώπους της EMF αλλά και τους εκπροσώπους των αρχών τόσο για δηλώσεις όσο και για έναν χαιρετισμό. I would like to invite the members of the EMF and of the local authorities. Σας παρακαλώ στην πρόσκληση να γεμίσουμε τις θέσεις με σειρά όπως είμαστε δίπλα. Πριν όμως ξεκινήσουμε,
να δούμε τι είναι το Mini Euro 2012, τι ήταν το Mini Euro 2012, το οποίο διεξήχθη στο Κισινάου της Μολδαβίας, ένα τρίλεπτο χαρακτηριστικό βίντεο για να πάρουμε μια γεύση τι θα δούμε τον Οκτώβρη στην πόλη μας. Αυτά λοιπόν έγιναν στην Μολδαβία, στο Κισινάου και όλα πλέον είναι έτοιμα για την τέταρτη έκδοση του Mini Euro, η οποία να γνωστοποιήσουμε για άλλη μια φορά ότι για πρώτη φορά θα διεξαχθεί εκτός πρωτεύουσας στην χώρα διεξαγωγής. Και αυτό είναι αναμφίβολα μια μεγάλη τιμή για το Ρέθρινο, το οποίο πλέον έχει ακουστεί σε 1 εκατομμύριο ερασιτέχνες αθλητές μέλη της EMF από 29 χώρες. Επιτρέψτε μου αυτή τη στιγμή να καλέσω τους ανθρώπους της EMF και τους εκπροσώπους των τοπικών αρχών στο πάνελ και να τους παρακαλέσω να έρχονται με τη σειρά όπου είναι δίπλα μία τις καρέκλες για να το συμπληρώσουμε σωστά υπό τις επιταγές της συνέντευξης τύπου. Καλώ τον Στρατή Σιπετζή, τον Γενικό Συντονιστή της Ελληνικής Οργανωτικής Επιτροπής. I would like to invite Christoph Köchi, Marketing Executive of the EMF, κύριος Christoph Köchi, υπεύθυνος Marketing της EMF.
τον Philip Juda, Vice President of the EMF, αντιπρόεδρο της EMF, τον Δήμαρχο Ρεθύμνου, τον Γιώργη Μαρινάκη. I would like also to invite Razvan Bourleanu, the President of the EMF, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας Mini Football, κύριος Razvan Bourleanu, την Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου, την κυρία Μέρη Λιονή, τον Θάνο Παπαδόπουλο, τον Διευθυντή Marketing της EMF, Μπρούνο Αλπέζα, της Καμπιδάς, Secretary General of the EMF, τον Γενικό Γραμματέα της EMF, τον Μπρούνο Αλπέζα, τον κύριο Γιάννη Κουδουράκη, τον Πρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ρεθύμνου, and also last but not least, Moran Guerra, CEO of Israeli Football Association, IT Director of the EMF and member of the Executive Committee. Θα προχωρήσουμε σε δηλώσεις των μελών της EMF. Θα σας κάνω εγώ τη μετάφραση και βέβαια τις δηλώσεις των τοπικών αρχών. Όλοι που βλέπετε εδώ στο πάνελ θα απευθύνουν ένα μικρό χαιρετισμό στη συνέχεια πριν προχωρήσουμε στην κλήρωση. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να δώσω το λόγο στον πρόεδρο της EMF, τον Razvan Bourleanu. Να καλέσω τη Μαρία, η οποία με την Άννα μας βοηθούν σήμερα και μορφαίνουν την εκδήλωση. Mr. Bourleanu, statement of yours concerning the organization of Mini Euro 2013 in Rethymno. Thank you very much. Ladies and gentlemen, dear friends, first of all, I would like to thank you, all of you, for your presence here today. I would also like to welcome the initiative of our guests to organize this European event, this European Mini Football Championship, Mini Euro Greece 2013 event. Even if all of us knows how difficult it is to organize such event at this level. And I want to congratulate Athanasios Papadopoulos and his local team. At the same time, I want to thank you very much to the local authorities. Finally, the local authorities in our countries understand the importance of the mini football. After we received the recognition of the European Commission, the Presidency of Czech Republic and the British government, now we are here and we are really happy to organize the next event, Mini Euro Greece 2014 in Rethymno city, and I want to thank you very much again to the mayor of this city. Thank you very much. In this moment, at the high level of the European Union, the European Commission have already understand how important is the grassroots sport, because now we are speaking about mini football, which represent the most important grassroots sport in Europe, open only to amateur players. The popularity of this format of football is reaction to the changing world and the leisure patterns. Wherever you are around the country, the chances are that there is an opportunity to play mini football in your doorstep. This could come in all shapes and sizes, from a large custom-built mini football facility with multiple pitches, or even to an 11-a-side pitch temporarily split into smaller pitches. Mini football have a long history in Europe, something around 1960. The mini football is open only for amateur players. Our competition are focused on player development, team building, fair play, and interrelation between thousands of players who take part in this moment at the European level. More than 1 million players in 29 countries. Recent years, the mini football have a significant growth regarding the number of players. All our organization has proven its capacity to organize mini football at the national level. At the European level, we have already organized 3 editions of European Mini Football Championship. In 2010 in Bratislava, Slovakia. In 2011 in Tulcea city in Romania. And 1 year ago in Republic of Moldova in Chisinau. Even if just 1 year ago in March last year, we found the European Mini Football Federation in Prague, Czech Republic. Mini Euro represents the innovative and exciting tournament
like a brainchild of the European Mini Football Federation, which formed last year in an attempt to bring together all the national organizations that look after mini football through Europe only for amateur players. Retino City is the host city for the second Mini Euro tournament, a 4-day event kicking off on the 10th October, which will see the teams of no fewer than 24 countries across of Europe, which battle it out to see which team will become the kings of European mini football. Greece, the host country, Romania, which won 3 European titles, Czech Republic, Montenegro, Slovakia, Bulgaria, Croatia, Moldova, Kazakhstan, Turkey, Germany, England, Israel, Italy, Cyprus, Slovenia, Scotland, Wales, Spain, Lithuania, Ireland, Austria, or Russia. One of the key objectives of the European Mini Football Federation is to promote mini football through Europe and to combat any discrimination through competition. And there is no doubt that all the 24 countries coming together for a celebration of sport. This is the key part of EMF. The tournament will be one of the many, but the first one promises to be very special with the best players and coaches from all over Europe, making final preparation for the trip to a beautiful city, to an amazing island. In order to ensure an adequate answer to the present and future challenges, EMF will be an active player in Europe. It must involve a large number of countries and partners and sponsors, and for sure the support of local government and local authorities. Now we represent 29 countries. As you can see, every year we double the number. And at the end of this year, we hope and we strongly believe that we can talk about more than 40 member countries. I suppose, in conclusion, that every one of you knows what means the sports sector. EMF is more than a sport federation. EMF is a project without borders, without any limits. It's a project about all of us. You play is our motto. Thank you very much for your attention, and God bless Mini Euro. Thank you very much. Ο πρόεδρος της EMF, Razvan Bourleanu, ευχαρίστησε τον κόσμο για την παρουσία του, αν και, όπως τόνισε, όλοι γνωρίζουμε πόσο δύσκολο είναι να διοργανωθεί ένα τόσο μεγάλο γεγονός. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Θάνο Παπαδόπουλο και την Ελληνική Οργανωτική Επιτροπή, όπως ιδιαίτερες ευχαριστίες και στις τοπικές αρχές για την στήριξη αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Είναι βασικό, τόνισε, ότι η EMF, η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία του Mini Football, έχει την αναγνώριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της κυβέρνησης της Τσεχίας, αλλά και της Βρετανίας. Και αυτό γιατί θεωρεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, καταρχήν, ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα αναπτυξιακά πρωταθλήματα στην Ευρώπη, το οποίο απασχολεί μόνο ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Το mini football είναι κάτι πολύ πρακτικό. Μπορεί να παιχτεί παντού, σε όλες τις διαστάσεις, με συγκεκριμένο και ευέλικτο αριθμό ποδοσφαιριστών. Έχει ιστορία, από το 1960 έχει ξεκινήσει στην Ευρώπη, ενώ η EMF τηρεί το ΕΦΑ αγωνίζεστε και έχει συνεργασία με πάνω από 1 εκατομμύριο ερασιτέχνες αθλητές σε 29 χώρες. Έχει προβεί στη διοργάνωση 3 εκδόσεων, όπως είναι οι λέξεις οι οποίες χρησιμοποιεί ο Razvan Bourleanu, στην Πρατισλάβα, στη Ρουμανία, πέρσι στη Μολδαβία, όπου πριν είδαμε το βίντεο, και φέτος έρχεται η 4η έκδοση του Mini Euro στην χώρα μας, στο Ρέθινο. Η ίδρυση της EMF έγινε πριν από 1 χρόνο στην Τσεχία, για μια πρωτοποριακή διοργάνωση η οποία έχει σκοπό να συνδέσει όλες τις ομάδες της Ευρώπης και κυρίως να περάσει ένα πολύ συγκεκριμένο μήνυμα. Να κάμψει κάθε διάκριση μεταξύ των λαών και να αναδείξει την γιορτή. Να αναδείξει τη συγκεκριμένη γιορτή του αθλητισμού σε μια πανέμορφη πόλη, σε ένα πανέμορφο νησί. Το Ρέθυμνο θα είναι το επίκεντρο αυτής της διοργάνωσης. Από τις 10 έως τις 14 Οκτωβρίου, με τη συμμετοχή βεβαίως της χώρας μας, της επίλεκτης ελληνικής ομάδας, με την πρωταθλήτρια Ρουμανία 3 φορές, η οποία έχει κατακτήσει τον τίτλο,
και σκοπεύει η EMF να προεκτείνει το project, να φτάσει τη συμμετοχή 40 χωρών, αφού το μότο της, η φράση που χρησιμοποιεί πολύ, είναι το «You play», εσύ παίζεις. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσει για άλλη μια φορά όλους και όλες εσάς από κάθε μετερίζει, όπου στηρίζετε αυτή τη διοργάνωση και έκλεισε με τη φράση «Ζήτω το Mini Euro». Ο λόγος στην κυρία Μέρη Ιωνή, στην Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου, για μία δήλωση και νεκρή. Σεβαστέ πατέρα, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε και μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος του Mini Football, αγαπητά μέλη της Επιτροπής, της Εθνικής Επιτροπής του Mini Football, αγαπητά μέλη της αθλητικής οικογένειας του Ρεθύμνου, εκ μέρους της Περιφέρειας Κρήτης, του Περιφερειάρχη μας, του κ. Σταύρου Αρναουτάκη, αλλά και του Περιφερειακού Συμβουλίου, καλωσορίζουμε στην Κρήτη και ειδικότερα στο Ρέθυμνο αυτή τη μεγάλη ευρωπαϊκή διοργάνωση, τη διοργάνωση του «Εφαγωνίζεστε στο Mini Football», όπως υπόθηκε και από τον πρόεδρο του EMF προηγουμένως. Την καλωσορίζουμε στην Κρήτη, που όταν επισκέπτεται κανείς την Κρήτη, να σαν επισκέπτεται τον κόσμο ολόκληρο και ειδικότερα στην πόλη μας στο Ρέθυμνο. Η Περιφέρεια Κρήτης είναι αρρωγός στην προσπάθεια αυτή που θα γίνει τον Οκτώβριο, στο μεγάλο αυτό γεγονός, στη μεγάλη αυτή γιορτή, και συμπαραστέκεται τόσο ηθικά όσο και υλικά ως χορηγός, γιατί πιστεύουμε πάντοτε ότι μέσα από τέτοια γεγονότα αθλητικά που προάγουν το αθλητικό ιδεώδες που γεννήθηκε στην πατρίδα μας, που προάγουν το «Εφαγωνίζεστε», σε γεγονότα λοιπόν αθλητισμού και πολιτισμού πρέπει να στεκόμαστε πάντα συμπαραστάτες και αρρωγοί μιας τέτοιας προσπάθειας που συμμετέχουν κυρίως νέοι άνθρωποι και ειδικά σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που διέρχεται όχι μόνο η πατρίδα μας αλλά και η Ευρώπη ολόκληρη. Με αυτά λοιπόν καλωσορίζουμε το γεγονός αυτό πανευρωπαϊκό στην πόλη μας, στο Ρέθυμνο. Θα καλοδεχτούμε και θα υποδεχτούμε τους 500 αθλητές και τους συνοδούς τους και άλλους τόσους επισκέπτες από 24 χώρες που θα έρθουν να αγωνιστούν στο Ρέθυμνο, να γνωρίσουν το Ρέθυμνο και τις ομορφιές του και την Κρήτη, και θέλουμε να ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως για την επιλογή της πόλης μας για το μεγάλο αυτό γεγονός που πρόκειται να γίνει, για την επιλογή της Κρήτης, για την επιλογή του Ρεθύμνου. Mr. President and dear friends, thank you very much for choosing Crete and for choosing Rethymno. Thank you. Ο λόγος τώρα στον Δήμαρχο Ρεθύμνου, τον κύριο Γιώργη Μαρινάκη. Εδεσιμότατε, κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί συνεργάτες για αυτή τη σπουδαία οργάνωση, ως Δήμαρχος της πόλης του Ρεθύμνου αισθάνομαι ευτυχής που η πόλη μας επιλέχθηκε φέτος να είναι η καρδιά του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου στα πλαίσια της μικρής διάστασης, θα έλεγα, του mini football. Ας πούμε, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε μια ξένη ορολογία. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό που μια πόλη στην καρδιά της Κρήτης γίνεται η καρδιά του ευρωπαϊκού ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου. Είναι ένας σημαντικός θεσμός. Θέλουμε σαν πόλη να τον υποστηρίξουμε, σαν κοινωνία να τον στηρίξουμε και να πούμε ότι αισθανόμαστε βαθιά ευγνώμονες σε αυτούς που μας επέλεξαν, σε αυτούς που έχουν καταβάλει μέχρι τώρα τρομερή προσπάθεια για να μπορέσει να γίνει αυτή η διοργάνωση στην πραγματικότητα. Καλό πραγματικά όλους εκείνους που μπορούν να βοηθήσουν να το κάνουν. Με αυτή τη διοργάνωση, το Ρέθυμνο θα είναι στο επίκεντρο του ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος
για αρκετές ημέρες. Είμαστε μια πόλη που προσπαθεί να αναδείξει τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της, προσπαθεί να δείξει καταρχήν την αξία των ανθρώπων της και αυτές οι διοργανώσεις δίνουν την ευκαιρία σε ανθρώπους από άλλες χώρες που ίσως να μην έρχονταν ποτέ στο Ρέθυμνο με άλλη ευκαιρία να έρθουν εδώ, να μας γνωρίσουν, να δουν τις ομορφιές του τόπου μας, να δουν τον πολιτισμό μας, τις αξίες μας, τα μνημεία μας, την ιστορία μας. Είναι λοιπόν μια μεγάλη ευκαιρία. Έτσι την αντιλαμβανόμαστε, γι' αυτό ακριβώς και ο Δήμος Ρεθύμνης, αλλά νομίζω και όλοι οι τοπικοί θεσμικοί φορείς στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και νομίζω ότι τον Οκτώβρη θα χτυπά πράγματι στην καρδιά του Ρεθύμνου η καρδιά του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου και νομίζω ότι όλοι εκείνοι που είχαν την ευγενική καλοσύνη να μας διαλέξουν θα είναι ενθουσιασμένοι από αυτή την επιλογή τους. Έχουμε λοιπόν καλή επιτυχία σε αυτή τη σπουδαία διοργάνωση. Θέλω να τονίσω ότι η προσπάθεια δεν τελειώνει σήμερα. Χρειάζεται ενίσχυση αυτοί οι άνθρωποι από όλους μας και πρέπει ο καθένας να κάνει αυτό που μπορεί καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στον Αντιπρόεδρο της EMF, τον Φίλιπ Τσούτα, για μια δήλωση. Mr. Vice President EMF. Thank you very much, dear ladies, dear gentlemen. Firstly, I would like to thank the authorities of Rethymno and authorities of Crete because for us it's really very important that we can organize such event in so nice city and in so nice island. Rethymno is a very good place to show everybody that football as a sport could be played in each part in the world. In such time, I would like to take into consideration that it's a really good opportunity to support mini football development in Crete and in Rethymno, not only as a holiday sport, but through the whole year. In fourth time, I would like to recommend you that thanks to mini football and such event, we can support business and tourism in Crete and in Rethymno in a period when it's not very frequent. It's out of tourism season in October. So it's I'm really sure that all of us and all spectators or players that will come to Crete and to Rethymno will be satisfied and will enjoy such time. Same I hope that municipality of Crete and of Rethymno will be really satisfied with such event and will be happy with our work in Rethymno and with mini football. And I hope that they will be satisfied not only as a project, as a mini football, but completely with the economic situation, with the business, with tourism. So I'm really sure that all of us will enjoy such a time, and it is a good moment to invite you for such event in Rethymno and in Crete. And I really believe that you will enjoy it, you will be satisfied, all of you. Thank you very much. Ο Αντιπρόεδρος της EMF, ο Φίλιπ Τσούτα, θέλησε να ευχαριστήσει ιδιαιτέρως τις αρχές της Κρήτης και του Ρεθύμνου, οι οποίες έχουν στηρίξει αυτή την πολύ σημαντική διοργάνωση για την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Mini Football. Το Ρέθυμνο είναι ένα πάρα πολύ καλό μέρος για να δείξει η Ομοσπονδία ότι το mini football μπορεί να παιχθεί παντού. Αλλά επίσης είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός για να στηριχθεί τόσο ο τουρισμός όσο και οι επιχειρήσεις της πόλης, ιδιαίτερα σε μια περίοδο όπως αυτή του Οκτωβρίου, όπου δεν είναι τόσο συχνή η επισκεψιμότητα από τουρίστες. Ο κύριος Τζούντα κατέληξε τονίζοντας ότι επιθυμεί η περιφέρεια και ο Δήμος να είναι ικανοποιημένοι στο τέλος όχι μόνο από την επιτυχία της διοργάνωσης, αλλά να έχουν μια ολοκληρωμένη ικανοποίηση αναφορικά με την κίνηση τόσο των επιχειρήσεων της πόλης, όσο και γενικότερα με την αυξημένη κίνηση του τουρισμού. Τέλος, θα ήθελα να καλέσει όλες και όλους
στη διοργάνωση του Mini Euro 2013 στις 10 με 14 Οκτώβρη στο Ρέθινο. Ο λόγος τώρα στον Θάνο Παπαδόπουλο, τον Διευθυντή Marketing της EMF και Πρόεδρο της Εθνικής Οργανωτικής Επιτροπής. Αγαπητοί φίλοι και αγαπητοί καλεσμένοι, από τη δική μου πλευρά θα ήθελα να τονίσω ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που φέρουμε μια τέτοια διοργάνωση στην Ελλάδα. Κάναμε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, το πολύ μεγάλο προηγούμενο χρονικό διάστημα, ένα τεράστιο αγώνα για να έρθει αυτή η διοργάνωση στη χώρα μας, αλλά κυρίως να φέρει αυτή η διοργάνωση στην Κρήτη και στο Ρέθινο. Η επιλογή της πόλης του Ρεθύμνου ήταν μια επιλογή η οποία έγινε ξεκάθαρα γιατί θέλαμε στην Ευρώπη να δείξουμε μια εικόνα της Ελλάδας ιδανική, όχι την εικόνα που έχουμε τον τελευταίο καιρό για την Ελλάδα, αλλά μια ιδανική εικόνα, μια βιτρίνα για τη χώρα μας. Κατά ψέματα το Ρέθυμνο έχει αυτή τη δυνατότητα, έχει όλη την ομορφιά του κόσμου, όλη πραγματικά αυτή την ομορφιά που περιμένουν να δουν και αυτό είναι κάτι που θα το βιώσουν από κοντά και τον Οκτώβριο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς την προσωπική προσπάθεια που κάναμε όλη η Οργανωτική Επιτροπή στο να φέρουμε την διοργάνωση στο Ρέθυμνο. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω όλες τις τοπικές αρχές που ήταν από την πρώτη στιγμή ξεκάθαρα, όχι απλώς θετικές, αλλά από την αρχή έδειξαν την έμπρακτη την υποστήριξή τους, ξεκινώντας από την Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνου, από το Δήμο Ρεθύμνου, από την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ρεθύμνου, από την Πανελλήνια Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Σάλας και τέλος από το ίδιο τον ΕΟΤ, που είναι οι 5 φορείς που ουσιαστικά έμεταξαν την διοργάνωση υπό την αιγίδα της. Και αντλώντας μάλλον την ευκαιρία αυτή και χρησιμοποιώντας το ρόλο μου στο marketing της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας, θα ήθελα να τονίσω πόσο σημαντικό είναι πραγματικά οι μεγάλες εταιρείες αλλά και οι μικρές εταιρείες να συνδράμουν σε τέτοιες ενέργειες και πόσο πραγματικά μπορούν να έχουν πολύ σημαντικά ωφέλη για τους ίδιους σε εμπορικό επίπεδο, σε επίπεδο κύρους, σε πάρα πολλά επίπεδα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 4 μεγάλες εταιρείες οι οποίες έχουν υποστηρίξει την διοργάνωση και είναι πραγματικά μεγάλη χαρά που τις έχουμε κοντά μας. Είναι η Puma, είναι η Anek Lines, είναι η Radici, συγκεκριμένα η Sitting, η εταιρεία η οποία είναι ουσιαστικά κατασκευαστική και έχει να κάνει με το κατασκευαστικό κομμάτι του γηπέδου σε ό,τι έχει να κάνει με τον τάπητα όμως, που είναι ένα αρκετά δύσκολο κομμάτι της υποδομής. Και φυσικά τον ίδιο τον ΕΟΤ, ο οποίος δεν είναι εταιρεία, αλλά συνδράμει με διάφορους τρόπους και οικονομικούς σε αυτή τη διοργάνωση. Πέρα από αυτούς τους 4 υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι υποστηρικτές, νομίζω μπορείτε και εσείς ήδη να δείτε ποιοι είναι. Και θα ήθελα να τελειώσω αυτή την σύντομη αναφορά στο χορηγικό κομμάτι, λέγοντας πως στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα πραγματικά αναμένουμε από τους επιχειρηματίες του Ρεθύμνου σε όποιο επίπεδο μπορεί ο καθένας να συμμετάσχει σε αυτή την προσπάθεια και να προβληθεί πραγματικά με τεράστιες δυνατότητες που υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο ότι 20 ευρωπαϊκά δίκτυα θα καλύψουν την διοργάνωση. Το Ρέθυμνο θα παίξει σε όλη την Ευρώπη από άκρη σε άκρη, πολλές ώρες ανά ημέρα, με μια διοργάνωση που έχει έντονη συναισθηματική φόρτιση. Καθώς μιλάμε για εκπροσώπηση χωρών που μπορεί να μην είναι εθνικές ομάδες, επαγγελματικές όπως έχουμε στο μυαλό μας, αλλά είναι ουσιαστικά επίληκτες ομάδες κρατών, εκπροσωπούν τη χώρα, είναι κάτι πραγματικά εκπληκτικό. Το είχαμε ζήσει και τις προηγούμενες χρονιές, τις προηγούμενες παγκοσμιακές διοργανώσεις. Θα το ζήσουμε και τώρα, θα το ζήσετε και εσείς πάρα πολύ καλά τον Οκτώβριο. Θα είναι μια ατμόσφαιρα που πραγματικά τώρα ό,τι και να πούμε δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στον πρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ρεθύμνου, κ. Γιάννη Κουντουράκη. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωπε της Εκκλησίας, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων σας καλωσορίζει στην πόλη μας τους παράγοντες και τους ηθήνοντες της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας
του Mini Euro. Μεγάλη τιμή που διαλέξατε το Ρέθυμνο και γι' αυτό ευχαριστούμε για την τιμή αυτή. Οι ευθύνες για επιτυχία μας δίνει κίνητρα για προσπάθεια για το καλύτερο. Όλες οι ομάδες της Ένωσης των Ποδοσφαιρικών Σωματείων με τις ακαδημίες τους θα διδαχθούν για το πώς παίζεται σωστό ποδόσφαιρο. Η διεξαγωγή αυτού του πρωταθλήματος θα δώσει σε όλους μας και την ευκαιρία να διαπαντώσουμε την πίστη μας ενάντια στον ρατσισμό και τη βία. Η πόλη του Ρεθύμνου θα φιλοξενήσει 24 εθνικές ομάδες από όλη την Ευρώπη. Θα αδελφοποιηθούν με τα σωματεία της Ένωσής μας. Μεγάλη τιμή. Θα απολαύσετε την σαφουστή κριτική φιλοξενία και μάλιστα του Ρεθύμνου, αλλά και την ομορφιά αυτού του τόπου και θα γίνετε οι καλύτεροι πρεσβευτές. Σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνετε και εύχομαι καλή επιτυχία. Ο λόγος του Γενικού Συντονιστή της Ελληνικής Οργανωτικής Επιτροπής, τον κύριο Στρατήση Μπετζή. Κυρίες και κύριοι, εγώ θα είμαι σύντομος. Θέλω απλώς να απευθύνω ένα χαιρετισμό και να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την τοπική κοινωνία του Ρεθύμνου, στις τοπικές αρχές που βοήθησαν και βοηθάνε την διοργάνωση, σε όλους τους ανθρώπους που μας έχουν βοηθήσει και μας έχουν στηρίξει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ΕΝΕΦ που δέχτηκε την πρότασή μας για να φιλοξενήσουμε εδώ πέρα αυτή τη μεγάλη διοργάνωση του Mini Euro. Και ανυπομονούμε πολύ, θα είμαστε έτοιμοι όλο τον Οκτώβριο και σας περιμένουμε όλους εκεί για να γιορτάσουμε μαζί αυτό το πρωτάθλημα. Να δώσουμε τώρα τον λόγο στον Marketing Executive της EMF, τον υπεύθυνο Marketing, Κριστόφ Κέρχη, για έναν σύντομο έργο. Yeah, thank you very much. The last time I was in Greece was 2004 during the Olympics in Athens, so I'm really happy to be back for an event almost as big as the Olympics. And I just want to add some short notes because we're probably really excited to see the draw. So I just want to say that I'm really happy that you can see all the time that sports brings people together, and as the relationship right now between Germany and Greece maybe is a bit cooler. We must not forget that we, if it comes to sports, we always understood each other very well. I would like to remind you of Otto Rehagel, also in 2004. So I'm really looking forward to be a guest in Greece again in October with my team. And thank you very much for your presence here today, and thank you also to the authorities that we can be here in Finland. Thank you. Ο Κρίστοφ Κέρχη σας ευχαριστεί για την παρουσία σας εδώ. Τόνισε ότι την τελευταία φορά που βρέθηκε στη χώρα μας ήταν το 2004 για τους Ολυμπιακούς Αγώνες και νιώθει όμορφα που επιστρέφει στην Ελλάδα για ένα περίπου τόσο μεγάλο event. Τα σπορ, και αυτό είναι το μήνυμα που περνά αυτή η εκδήλωση, φέρνουν τον κόσμο πιο κοντά. Και επειδή είναι ο ίδιος Γερμανός, γνωρίζει ότι οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας είναι κάπως ψυχρές αυτή την περίοδο, αλλά προσθέτει ότι στα σπορ είναι αλλιώς, δίνοντας μάλιστα, τα πράγματα είναι αλλιώς στα σπορ, δίνοντας μάλιστα το παράδειγμα του Otto Rehagel. Άλλη μια φορά τόνισε στο τέλος ότι θέλει να ευχαριστήσει τις αρχές του Ρεθύμνου για την παρουσία τους και την στήριξή τους στην εκδήλωση του Mini Euro 2013. Ο λόγος τώρα στον Bruno Alpeza, Secretary General of the EMF, τον Γενικό Γραμματέα της EMF, για να σύντομο χαιρετισμό. Firstly, I want to thank you for participating today on our special event. My colleagues have told you already many things about mini football, the European Mini Football Federation, so I'll be short. I am very excited to have the possibility that Mini Euro will be hosted in Rethymno in Crete, in Greece, a country that is a pioneer in sport. So I'm very pleased about this, and I want to invite you all to participate in our big event in October here in Rethymno. I wish to thank to my colleague Mr. Papadopoulos and his team on making a really enormous
enormous effort so far. I wish to thank the mayor of Retimno, the municipality office of Crete, and to all of you who are here today. So thank you very much and see you in October. Ο Γενικός Γραμματέας της CMF ευχαρίστησε, θέλω να σας ευχαριστήσει για τον ερχομό σας σήμερα εδώ, να εκφράσει επίσης την ευχαρίστησή του για την διεξαγωγή του Mini Euro 2013 στη χώρα μας, την οποία θεωρεί πρωτοπόρο χώρα στα σπορ. Καλεί όλο τον κόσμο να συμμετάσχει στην εκδήλωση και ιδιαίτερες βέβαια ευχαριστίες στην Αντιπεριφέρεια και στο Δήμο Ρεθύμνου, στο Θάνο Παπαδόπουλο και την ομάδα του για τις τεράστιες προσπάθειες που έχουν κάνει για να διοργανωθεί το Mini Euro 2013 στο Ρέθυμνο και τόνισε ότι ας έχουμε όλοι καλή ανάμωση τον Οκτώβρη στην πόλη μας. Τέλος, καλούμε τον Moran Guerra, IT Director of EMF and member of the Executive Committee, μέλος της Επίτιμης Επιτροπής CMF, ο Moran Guerra για ένα σύντομο χαιρετισμό. I just want to say another thank you. I think there's thousands of players over now waiting for the draw from all over Europe, which is a nice event, and we want to send them the results of the draw, so let's go for it. Thanks again for Greece, for Thanos, for Crete. I hope we're going to have the best tournament. We're very excited. Thank you very much. Τώρα, κύριε, ήθελε να είναι σύντομος. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Όλη η Ευρώπη τόνισε περιμένει την κλήρωση, να μάθει το πρόγραμμα, όλες οι ομάδες να μάθουν το πρόγραμμα και ελπίζει το Mini Euro 2013 να είναι η καλύτερη διοργάνωση αυτού του επίπεδου που έχει γίνει ποτέ. Να παρακαλέσω σε αυτό το σημείο τα μέλη του πάνελ να επιστρέψουν στις θέσεις τους. I would like to ask the people of the panel to return to the seats in order for the procedure of the draw to begin. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ένα μεγάλο ευχαριστώ στις ομάδες ενός ποδοσφαιρικών σωματείων Ρεθύμνου που στηρίζουν την εκδήλωση και συγκεκριμένα στις ομάδες της Επισκοπής του Ποσειδώνα Γερανίου, του Φαρμένων, του Άρη Ρεθύμνου, στις Ακαδημίες της Δεκάτου, του Δημήτρη Καλογεράκη, που είναι εδώ με τα παιδιά τους. Θα ήθελα ένα θερμό χειροκρότημα για αυτά τα παιδιά, τα οποία μας δίνουν και τα ίδια μαθήματα για το τι σημαίνει και ποια είναι η ουσία, το νόημα του αθλητισμού. Επιτρέψτε μου πριν ξεκινήσουμε την κλήρωση, ο Δημήτρης ο Καλογεράκης θέλει να δώσει ένα αναμνηστικό στον πρόεδρο της EMF, τον Razvan Bourleanu. Mr. Bourleanu, I would like to invite you here because Mr. Kalogerakis would like to give you a representative gift from his team, Rekal, which will be one of the brotherhood teams that will find out after the draw. Και προς τις κάμερες μετά. Και προς... Να καλέσω τις κοπέλες μας να μας βοηθήσουν με την κλήρωση. Να σας πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι σε αυτή τη διαδικασία θα συμμετάσχουν 24 ομάδες, οι